σχολιάσουν τους προβληματισμούς των νέων αποφύτων σήμερα. Γεια σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω που μας δίνετε την ευκαιρία να μοιραστούμε μαζί σας στους προβληματισμούς και τις ανησυχίες εμάς των νέων αποφύτων σήμερα σχετικά με το μέλλον μας. Αρχίζει την παρουσίαση μας, θα κάνουμε με ένα πιο ελαφρύ τόνο. Θα αρχίσουμε με την δική μέρα ενός μαθητή μέσης εκπαίδευσης. Η μέρα ενός μαθητή φυσικά ξεκινάει από το πρωινό ξύπνημα. Ο μαθητής γεμάτος χαρά θα ετοιμαστεί για την καινούργια σχολική μέρα. Στο σχολείο, ανάμεσα στα μαθήματα, ο μαθητής θα περάσει ξέγνιαστες στιγμές με τους φίλους του σε ένα αρμονικό περιβάλλον. Μετά το σχολείο, ο μαθητής θα επιστρέψει στο σπίτι για λίγο φαγητό και λίγη ξεκούραση πριν τον αγώνα των απογευματινών ιδιαίτερων μαθημάτων. Και στο τέλος της ημέρας, ο μαθητής θα επιστρέψει στο σπίτι για ένα ήσυχο ύπνο με την οικογένειά του. Πέρα όμως από την καθημερινότητα των νέων, εμείς οι νέοι έχουμε ένα κύριο ερώτημα. Τι θα απογίνει? Αυτό προσπαθήσαμε να το χωρίσουμε σε 6 κύριες κατηγορίες, οι οποίες είναι: ποια σπουδή, σε ποιο πανεπιστήμιο θα φοιτήσω, θα επιστρέψω στην Κύπρο μετά το πέρας των σπουδών μου, ποιες οι προοπτικές εργασίας, ποιες οι προοπτικές ανέλυξης στον εργασιακό χώρο και τέλος, αν θα ζω καλά. Στο ερώτημα σε ποια σπουδή θα ακολουθήσω, βλέπουμε ότι το κύριο μέλημα ενός απόφοιτου μέσης εκπαίδευσης είναι η επαγγελματική κατεύθυνση η οποία θα ακολουθήσει. Σε αυτή την απόφαση, πέρα από τα συνήθη, τι μ' αρέσει, τι αγαπώ, τι θέλω να κάνω, πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν και μελλοντικοί παράγοντες οι οποίοι εμφανίζονται μετά το πέρας των σπουδών αυτών, καθώς και απόψεις των γονέων ως προς το ποιο είναι το καταλληλότερο επάγγελμα για τα παιδιά τους. Τα κυριότερα ερωτήματα είναι τα ακόλουθα. Στη σημερινή κυπριακή κοινωνία επικρατεί αντίληψη πως η φοιτηση σε ένα καλό πανεπιστήμιο, ειδικά αν αυτό βρίσκεται στην Αμερική ή στην Αγγλία, δύναται να προσφέρει καλύτερες ευκαιρίες εργοδότησης στο απόφοιτο αυτού του πανεπιστημίου. Βέβαια, αυτό δημιουργεί μια πίεση και έναν ανταγωνισμό στους μαθητές, οι οποίοι προσπαθούν να ενταχθούν στα καλύτερα δυνατά πανεπιστήμια, πράγμα που τους κάνει συνήθως να θέτουν στόχους οι οποίοι είναι από δύσκολοι έως ανέφικτοι, αντί να θέτουν στόχους οι οποίοι είναι πιο εύκολα πραγματοποιήσιμοι και να μπορούσαν να ενταχθούν σε ένα πανεπιστήμιο το οποίο θα τους βοηθήσει να εξελίξουν καλύτερα τις δυνατότητές τους. Βέβαια, η φοιτήση σε ένα πολύ καλό πανεπιστήμιο δεν εγγυάται πως ο απόφοιτος ενός τέτοιου πανεπιστήμιου θα έχει και τις ανάλογες προσφορές εργασίας, θα είναι πιο ικανός, ικανοποιημένος ή πιο χαρούμενος στη ζωή του. Και εδώ τίθεται το πρώτο μας ερώτημα. Και πόσο μεγάλο ρόλο παίζει το πανεπιστήμιο από το οποίο θα φοιτήσει ένας μαθητής στη μετέπειτα επαγγελματική του ζωή. Μετά από την απόφαση για το ποια σπουδή και σε ποιο πανεπιστήμιο να φοιτήσει, ένας νέος βρίσκεται μπροστά σε ένα πολύ μεγάλο δίλημμα, το οποίο είναι κατά πόσο θα επιστρέψει στην Κύπρο μετά το πέρας των σπουδών. Ειδικά τώρα που η Κύπρος έχει ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καθώς και το ότι έχουν μειωθεί οι αποστάσεις λόγω της αύξησης και της μείωσης των τιμών των πτήσεων, ο νέος σήμερα βρίσκεται αντιμέτωπο με μια σωρία επιλογών προς το επαγγελματικό του μέλλον. Από τη μία βλέπει την Κύπρο, τον τόπο που μεγάλωσε, όπου έχει την οικογένεια και τους γνωστούς του, σαν ένα σίγουρο μονοπάτι επαγγελματικής αποκατάστασης, αλλά από την άλλη βλέπει και αντιλαμβάνεται πως στο εξωτερικό μπορεί να βρει πολλές περισσότερες ευκαιρίες για επαγγελματική αποκατάσταση καθώς και για επαγγελματική ανέλυξη. Και εδώ ο νέος αναρωτιέται, τι έχει να μου προσφέρει επαγγελματικά η Κύπρος, ούτως ώστε να επιστρέψω μετά την αποκατάσταση των σπουδών μου. Μια από τις μεγαλύτερες, αν όχι η μεγαλύτερη έννοια ενός απόφοιτου, είναι οι προοπτικές εργασίας, η επαγγελματική αποκατάσταση. Βέβαια, κανένας δεν θα ήθελε να βρεθεί στη θέση να ανακαλύψει πως μετά από 4-5 χρόνια σπουδών, η κατεύθυνση η οποία έχει ακολουθήσει δεν βρίσκεται πλέον σε συζήτηση. Έτσι, κύριο μέλημά του είναι να ακολουθήσει μια κατεύθυνση την οποία και να απολαμβάνει, αλλά και να μπορεί να του προσφέρει τις επιλογές ως προς την επαγγελματική αποκατάσταση που θέλει. Και εδώ τίθεται το τρίτο μας ερώτημα. Ποια επαγγέλματα είναι σήμερα σε συζήτηση και ποια από αυτά θα είναι σε συζήτηση στα επόμενα 10 με 15 χρόνια. Πέρα από τις προοπτικές επαγγελματικής αποκατάστασης, πολύ σημαντικό ρόλο στον εργασιακό χώρο ενός νεαρού είναι και οι ευκαιρίες που θα έχει στην αντιληφθεί στην εταιρεία που εργάζεται. Είναι γεγονός πως σήμερα υπάρχουν κάποια επαγγέλματα τα οποία έχουν φτάσει σε σημείο κορεσμού, καθώς όλο και περισσότεροι γονείς παροτρύνουν τα παιδιά τους να ακολουθήσουν το συγκεκριμένο επαγγελματικό χώρο. Αυτό, όπως αναμενόμενο, δημιουργεί υπερβολική παροχή ατόμων, η οποία δεν αντικατοπτρίζεται στη ζήτηση. Ενώ υπάρχουν κάποιοι άλλοι τομείς που λόγω έλλειψης ενημέρωσης και πληροφόρησης αντιμετωπίζουν ακριβώς το αντίθετο πρόβλημα.
Επικά αυτού, ο Παναγιώτης αναρωτιέται και επαγγέλματα και κύκλαδοι μπορούν να μου προσφέρουν εκτός από μια θέση ευκαιρίες ανέλυξης και με ποιον τρόπο θα μπορέσω να πληροφορηθώ για αυτά. Στο τέλος της ημέρας όμως, η κυριότερη έννοια ενός απόφοιτου είναι οι χρηματικές του απολαβές, αλλά και η ποιότητα ζωής την οποία θα μπορεί να έχει. Αυτό το ερώτημα δεν μπορεί να το απαντήσει οποιοδήποτε τρίτος, αλλά μόνο ο ίδιος ο νέος, ο οποίος είναι σε θέση να γνωρίζει πώς θα θέλει να συνδυάσει τις χρηματικές απολαβές σε βάρος της ποιότητας ζωής του ή να συνδυάσει τα δύο με τον καταλληλότερο για αυτόν τον τρόπο. Είναι γεγονός το κάτω πως οι χρηματικές απολαβές στην κοινωνία που ζούμε παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στη φαινομενική ευτυχία κάποιου, όπως αυτός θέλει να τη χαρακτηρίζει. Και εδώ τίθεται το τελευταίο μας ερώτημα, το οποίο μόνο κάποιος τρίτος μπορεί να απαντήσει. Ποια επαγγέλματα μπορούν να συνδυάσουν αυτά τα οποία επιδιώκει ο νέος, δηλαδή τις χρηματικές απολαβές, οι οποίες δεν θα έρχονται σε βάρος της ποιότητας ζωής που θέλει. Οι προβληματισμοί και οι ανησυχίες κάθε νέου είναι διαφορετικοί και ποικίλοι. Εμείς προσπαθήσαμε να σας αναφέρουμε τους πιο βασικούς με όση δυνατή συντομία. Να σας ευχαριστήσουμε για την ευκαιρία που μας δίνετε να σας παρουσιάσουμε τους προβληματισμούς μας και να αναφέρουμε τις απαντήσεις σας.